Γεια μάγκες, είμαι ο Γιάννης 13 και τώρα, αυτή τη φορά δεν μπερδεύτηκα, θα σας δείξω την αυλή όπως με έπρεξε η Χρύσα. Μου το έγραψε πόσες φορές στα σχόλια. Οπότε πάμε, ξεκινάμε εδώ. Πάμε, προχωράμε κι άλλο και μπροστά εδώ. Κι άλλο εδώ πορτούλα. Από εδώ δεν θα περάσουμε γιατί είναι αδιέξοδος, το έχω κάνει. Ξανά πίσω, να σας δείξω να πάμε τις άλλες μεριές. Πάμε από εδώ. Το σπίτι είναι χωρισμένο σε δύο μέρη. Αλλά παιδιά, εδώ είναι το πιο βρώμικο σπίτι του κόσμου μέσα. Οπότε ναι, δεν θα τους κάνω. Σενά εδώ, ωραία. Μπροστά εκεί. Πάμε εδώ. Λοιπόν, αυτό θα κάνουμε ένα διαλυματάκι για να σας πω κάτι για τη φίλη μου τη Χρύσα. Γιατί τη γράφεις τη Σύρο συνέχεια λάθος? Τη μια τη λες σκύρο, την άλλη σκλήρο και τα γράφεις και ανορθόγραφα. Τι γίνεται δηλαδή, Χρύσα? Πάμε. Και άλλο εδώ. Εδώ. Και από εδώ κάτω. Να και εδώ ένα γατάκι. Μισό να κάνω λίγο zoom να το δείτε καλύτερα. Είναι πολύ γλυκούτσικο. Ωραία. Πάμε τώρα προς τα δω. Εδώ. Να εδώ λύσω celebrity μας κοιμάται. Και μισό να κατεβούμε και από κάτω. Πάμε και από εδώ τα σκαλοπατάκια. Όχι, εγώ είμαι. Μη σφίγγεις. Φιλαράκο. Να δω στο προηγούμενο βίντεο που σου βλύζει με τερνή. Να και εδώ γατόγκας. Τραπεζάκια εδώ. Εδώ συνήθως τους βάζω και τρώνε γιατί φοβούνται να έρθουν από πάνω και εδώ. Ευθεία κι άλλο. Αποθηκούλα. Κι άλλο εδώ ευθεία. Χώμα αυτό εδώ είναι ο χωράφι. Και εγώ τώρα κάπου εδώ έχει χέσει και ο Ρούλης και θα έχει θάψει. Μπαγίτσα. Ανοιχτή η πορτούλα. Και τώρα από εδώ πάμε. Έτσι εδώ. Θα σας δείξω. Είναι από τα πιο ψηλά δέντρα που έχουμε πολλά. Αλλά ένα από τα πιο ψηλά είναι αυτό εδώ. Παιδιά, αυτό φύτρωσε μόνο του. Δεν το φυτέψαμε εμείς. Φύτρωσε μόνο του. Εδώ δεν ξέρω τι είναι. Μια σπηλίτσα. Εδώ είναι βαμμένο μπλε. Πολύ μπλε. Και ναι, καταλαβαίνετε. Χρύσα, ελπίζω να είσαι ευχαριστημένη και ελπίζω να χάρηκε και το προηγούμενο βίντεο ο Ιάσονας. Γιατί ναι, καταλαβαίνετε. Σας το είπα στο προηγούμενο βίντεο. Να πάτε να το δείτε. Ναι, καταλαβαίνετε. Γιατί λέω συνέχεια ναι. Λοιπόν, τώρα και εδώ υπάρχει ένα περτεράκι μικρό. Και εδώ ο celebrity εδώ κοιμάται. Μην τον ενοχλήσουμε. Γιατί είναι celebrity θέλουν πάντα μια ώρα ύπνου. Εσύ ρε μπρο μου, ακόμα εκεί είσαι. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε ένα like, ένα comment και να subscribe στο κανάλι. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αλλά μισό λεπτάκι. Μην κλείσουμε. Εσύ θα πεις στα παιδιά να κάνουν like και subscribe. Θα το πεις.
θα το πεις. Αυτόν τον έχουμε όμως Φράγκη. Μισό, Φράγκη θα το πεις. Βρε Φράγκη, πες το. Το αδερφάκι του το μικρό δεν το έχουμε βρει. Μη φύγεις τώρα που έρχομαι. Μη. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα που ξέρετε. Like, ένα comment και ένα subscribe στο κανάλι. Και εμείς θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.